Θέλω να ρωτήσω το εξής. Είστε σε αρκετές επιτροπές, σε αρκετές ευρωομάδες. Θα επικαλεστώ μία εκ των αρκετών σας υποειδιοτήτων εκεί. Είστε μέλος στην Επιτροπή Βιομηχανίας, Έρευνας και Ενέργειας. Σωστά. Άρα, με αυτήν την αφορμή, κυρία Ευρωβουλευτά, θέλω να ρωτήσω το εξής. 3 τομείς στους οποίους η χώρα μας πονάει. Η αλήθεια είναι, και λαμβάνω και το παράδειγμα της αξιοποίησης γεωθερμίας σε τοπικό επίπεδο, ότι στην ενέργεια υπάρχουν εξελίξεις. Και πρέπει να πω ότι και περιφερειακά κινούνται κάποιοι δήμοι και στην περιφερειακή ενότητα της Καβάλας. Όλα τα αυτά στο κομμάτι της βιομηχανίας, ακόμη και στην έρευνα, θα μπορούσε να πει κανείς ότι μυαλά υπάρχουν. Δεν βρίσκουν βέβαια το γόνιμο έδαφος για να επενδύσουν, και αυτό θα μπορούσε να είναι ένα ερώτημα, αλλά ιδίως στον τομέα της βιομηχανίας. Είμαστε πάρα πολύ πίσω. Άκουγα πριν από λίγες μέρες τον κύριο Μητσοτάκη να μιλάει για την ανάγκη ενεργειακής θωράκισης και αυτονομίας του κτηριακού δυναμικού, το οποίο είναι ήδη παλιό. Και έρχομαι και ρωτώ, σε μια χώρα με αφορμή αυτή την τοποθέτηση, η οποία είναι εν μέρει σωστή, η οποία δεν έχει βιομηχανία, έχει πολύ λιγότερη βιομηχανία από αυτή που έχει τις υποδομές για να στηρίξει. Και αυτή τη βιομηχανία είναι σε ένα κτηριακό δυναμικό σχετικά ανίκανο να εξυπηρετήσει βιομηχανικές ανάγκες. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση, στην οποία τα βήματα που έχουμε κάνει δυστυχώς, και το λέω με τα λύπης, είναι νεογυλά? Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να έχουμε ένα σχέδιο και να θέλουμε να κάνουμε κάτι. Άρα, για μένα, αρχικά το να μιλήσει κανείς για την ανάγκη και τη συσχέτιση ενέργειας με βιομηχανία είναι ένα βασικό πρώτο βήμα. Γιατί όταν είναι πολύ ακριβό το κόστος της ενέργειας για μια βιομηχανία στην Μακεδονία, στην Κεντρική, στην Ανατολική, στη Θράκη, καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να μετακινηθούν στα Βαλκάνια, σε μια χώρα που δεν έχει αυτό το κόστος, να κάνουν μια ειδική συμφωνία με την κυβέρνηση εκεί και να χάσουμε την βιομηχανία μας έξω από τα σύνορά μας. Άρα, είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε μια προσπάθεια να δώσουμε φτηνότερο ρεύμα, φτηνότερη ενέργεια στις βιομηχανίες, ειδικά εκείνες που βρίσκονται κοντά στα σύνορα. Θεωρώ λοιπόν ότι και μπορούμε να το κάνουμε και είναι επιλογή και πάλι της κυβέρνησης. Μπορεί δηλαδή να δώσει κίνητρα και να φτιάξει ζώνες βιομηχανικές, ώστε να προσελκύσει και άλλες επενδύσεις και να διασώσει και τις επενδύσεις που έχουν πληγεί πάρα πολύ από την οικονομική κρίση. Αυτά, καλώς ή κακώς, είναι δικές μας επιλογές, δικές μας πολιτικές και έχετε ανθρώπους εξαιρετικούς στην περιοχή και στην τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποίοι μάλιστα ήταν συνεχώς, έδειξαν ότι ενδιαφερόταν τόσο πολύ που παρέμειναν 5 και 6 ώρες σε μια συζήτηση για αυτά τα θέματα. Θέλω να πιστεύω λοιπόν ότι εφόσον υπάρχει από τη δική σας πλευρά η διάθεση, θα πρέπει να πιέσουμε ξανά μαζί την κυβέρνηση να βάλει εθνική στρατηγική για όλη την περιοχή σε πάρα πολλά ζητήματα. Πολύ διακριτικά μου αναφέρετε κάποια, αλλά είναι πάρα πολλά τα προβλήματα. Είναι πολλά, είναι γεγονός. Και το γνωρίζω. Κάτι που μου εντυπωσίασε στο λιμάνι είναι ότι συνηθίζουν οι ξένοι επενδυτές στην Ελλάδα να έρχονται και να βλέπουν τεράστιες αντιδράσεις από το λαό, από τους πολίτες, από τις διοικήσεις. Αυτό που είδα είναι ότι υπάρχει συνένεση σε τέτοια θέματα που το λιμάνι μπορεί να γίνει όχι μόνο πυλώνας ανάπτυξης, αλλά μπορεί να βοηθήσει γεωστρατηγικά και την ασφάλεια της περιοχής και να προσελκύσει ακόμα και τουρισμό για όλες τις περιοχές της τριγύρω. Το ότι υπήρχε τόσο θετική ανταπόκριση και συνεργασία. Αυτό είναι ένα πρώτο τεράστιο βήμα για να προσελκύσουμε επενδύσεις. Και επειδή και στη Θεσσαλονίκη προχώρησε πολύ καλά και ήταν πολύ θετική αντιμετώπιση του κόσμου, νομίζω ότι τους επόμενους πολύ λίγους μήνες θα έχουμε εξελίξεις και εδώ. Κοιτάξτε, στην υπομονή του κόσμου σκεφτείτε ότι μιλάμε για πολίτες οι οποίοι κάναν 40 χρόνια να δουν να ολοκληρώνεται μια απλή εκβάθυνση. Οπότε κρατήστε υπόψη ότι η υπομονή μπορεί να έγκυται και σε αυτό. Νομίζω ότι έχουμε φτάσει στο σημείο πάντως που ολοκληρώνεται αυτή η υπομονή. Γιατί το λιμάνι το συζητάμε πάρα πολλά χρόνια, έχετε δίκιο. Και νομίζω ότι όταν φτάνεις από τα χρόνια να μιλάς για μήνες, αρχίζει πια τουλάχιστον και βλέπει κανείς φως στο τούνελ σε κάποια πράγματα που ιδεολειψίες και λαϊκισμοί τα κρατούσαν μακριά από την υλοποίηση. Τροφή για σκέψη και συζήτηση και με τον κύριο Δούκα, με τον οποίο ούκου λίγες συζητήσεις έχουμε κάνει με τον πρόεδρο του Οργανισμού για το Λιμάνι. Θέλω να κινηθούμε λιγάκι εκτός συνόρων και πάλι. Μίλησα προηγουμένως για τη φορολογία. Ξέρετε, το ίδιο ερώτημα με μερικές εναλλαγές ίσως στη διατύπωση. Το έχω υποβάλει και σε έτερους βουλευτές και ευρωβουλευτές καλεσμένους στο δελτίο και στις εκπομπές μας. Βλέπω τα παραδείγματα της Ιρλανδίας και της Κύπρου. Δεν θέλω να συγκρίνω οικονομίες, σίγουρα υπάρχουν χαοτικές διαφορές και στον τρόπο λειτουργίας τους, αλλά βλέπω και τις δύο χώρες, οι οποίες και γεωγραφικά βρίσκονται στις δύο άκρες της Ευρώπης, να έχουν κάνει το εξής φοβερό.
πέρασαν μια κρίση, έχασαν ένα μεγάλο κομμάτι ξένων επιχειρήσεων και είδαμε και θυμάμαι χαρακτηριστικά το παράδειγμα της Κύπρου. Μέσα σε 2 με 2,5 χρόνια η συντριπτική πλειοψηφία επιχειρήσεων οι οποίες έφυγαν να θεωρούν εκ νέου ελκυστική μια οικονομία η οποία βρίσκεται μεν σε κρίση, αλλά έδινε φορολογικά κίνητρα στους ξένους επιχειρηματίες να επιστρέφουν και να επιστρέφουν με τα μπούνια, επιτρέψτε μου την έκφραση πίσω. Αυτό το παράδειγμα οικονομιών οι οποίες πέρασαν μια βαθιά κρίση και επιστρέφουν. Γιατί δεν το βλέπουμε σοβαρά, και μιλώ και για το εσωτερικό πολιτικό σκηνικό, αλλά γιατί δεν πιέζουμε και από την πλευρά του Ευρωκοινοβουλίου να αλλάξει επιτέλους η οικονομική φορολογική πολιτική στη χώρα? Θα επαναλάβω εδώ καταρχήν ότι η οικονομική φορολογική πολιτική είναι εθνική υπόθεση. Είναι κατανοητό. Αυτό που μπορεί να γίνει απ' έξω είναι να δοθούν κατευθύνσεις, οδηγίες ή χώρος να αναπνεύσει μια οικονομία. Η διαφορά μας με αυτές τις οικονομίες, και γιατί επανήλθαν πάρα πολύ γρήγορα, είναι γιατί είχαν μεγαλύτερη άνεση να κινηθούν κοντά στις ανάγκες της αγοράς και όχι να σφιχταγκαλιάσουν το δημόσιο και τα δεδομένα. Στην Κύπρο μην ξεχνάμε ότι χιλιάδες άνθρωποι έχασαν όλες τους τις καταθέσεις για να γίνει αυτή η επανεκκίνηση. Αυτή ήταν μια επιλογή της Κύπρου, την πλήρωσε ακριβά, πολλοί άνθρωποι την πλήρωσαν ακριβά, επανήλθε η οικονομία. Δεν σας λέω ότι ήταν ο καλύτερος τρόπος ή όχι. Οι βασικές όμως μεταρρυθμίσεις που η Ελλάδα επέλεξε να γίνουν για να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη και να ξεμπλοκάρουμε κι εμείς από αυτό το φαύλο κύκλο των μνημονίων, σταμάτησε το 2014 στο email χαρδούβελη του 1 δις και έχουμε να μας έρχονται επανοντά 2, 10, 9, 8, ένα αιώνιο μνημόνιο με μια κυβέρνηση η οποία έπαιξε με την ελπίδα του κόσμου και το θυμό που είχε συσσωρεύσει απέναντι στα παραδοσιακά κόμματα και μας εκδικήθηκε, αν θέλετε, φορτώνοντάς μας ένα μνημόνιο το οποίο δείχνει ότι οι ψευδαισθήσεις εδώ κάπου τελειώνουν και συγκρούνται με τη σκληρή πραγματικότητα. Άρα έχει να κάνει και με το λαό, έχει να κάνει με μια κουλτούρα που έχει διαμορφωθεί δυστυχώς πολλά χρόνια από πολιτικούς της μεταπολίτευσης, πολύ κακώς και έχουν πολύ μεγάλη ευθύνη, και φυσικά από το ότι θεωρούμε τα πάντα δεδομένα μέχρι να τα χάσουμε. Αυτό ελπίζω για την επόμενη γενιά να υπάρχει σαν, αν θέλετε, σαν μνήμη για να μην ξανακάνουμε τα ίδια λάθη. Πρέπει να θυσιάσεις κάποια πράγματα για να πας μπροστά και εμείς δεν θέλαμε να θυσιάσουμε τίποτα. Σφιχταγκαλιάσαμε λοιπόν αυτά που δεν θα έπρεπε ή τις τρευλώσεις που είχαμε δημιουργήσει και δεν αφήσαμε να λυθούν δομικά προβλήματα του κράτους, γιατί θέλουμε να αλλάξουν όλα, αλλά όχι εμείς. Θέλω να κλείσω. Δυστυχώς πρέπει να κλείσω, αλλά θέλω να κλείσω με μια ερώτηση. Δεν μπορώ να την αποφύγω. Έγιναν 2 νήξεις, λιγότερο ή περισσότερο. Μιλούμε για την εθνική, για το εθνικό πολιτικό στερέωμα, αλλά και για τις εξελίξεις που υπάρχουν αμιγώς μέσα στην δημοκρατική συμπαράταξη. Εκλογή αρχηγού από τη βάση. Ένα ιδρυτικό συνέδριο που θα ακολουθήσει. Έχουν υπάρξει προβλήματα στην διαδικασία, τα έχουμε παρακολουθήσει όλες αυτές τις ημέρες. Έχει υπάρξει, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, μια κοκορομαχία μεταξύ αρκετών υποψηφιωτήτων. Και επίσης θα μου επιτρέψετε το προσωπικό συμπέρασμα. Όλα αυτά δεν δείχνουν την απαραίτητη ομόνοια για την δημιουργία μιας παράταξης, δεν θα πω από το μηδέν, αλλά σίγουρα μιας παράταξης που θέλει να πρεσβεύσει κάτι καινούριο. Θέλω την δική σας άποψη από αυτού και επίσης αν μπορεί η δημοκρατική συμπαράταξη με την όποια νέα της μορφή και ηγεσία να αποτελέσει μια πραγματική πολιτική δύναμη στη χώρα. Δύναμη διακυβέρνησης εννοώ. Σωστά. Και αυτό είναι που θα πρέπει να κάνει και αυτή η πηξίδα. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι εγώ είμαι πιο αισιόδοξη, γιατί έχουμε περάσει τον κατακαιρματισμό αυτής της παράταξης τα τελευταία χρόνια. Έχουμε δει προσωπικές στρατηγικές να μπαίνουν μπροστά και να χρεωνόμαστε και λάθη πολύ περισσότερο από ό,τι άξιζε στην παράταξη αυτή, ξεχνώντας όσα έχουν γίνει και όσες μεταρρυθμίσεις έλαβαν χώρα στην Ελλάδα, χάρη σε ανθρώπους που πέρασαν από αυτή την παράταξη, σε πολιτικούς πολύ σημαντικούς μεταρρυθμιστές. Από εδώ και πέρα, είναι μια διαδικασία που προς τιμήν όλοι οι υποψήφοι άφησαν πίσω τις ενστάσεις τους και μπήκαν σε μια διαδικασία για την οποία προφανώς και υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Παρ' όλα αυτά προχωράμε και φτάνουμε στην ολοκλήρωσή της σε 1 μήνα από σήμερα. Το σημαντικό λοιπόν θα είναι η επόμενη μέρα να βρει έναν αρχηγό ο οποίος θα μπορέσει να σταθεί απέναντι στην νυν κυβέρνηση και να διεκδικήσει τη θέση της επόμενης αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αν λοιπόν γίνουν εκλογές, να διεκδικήσει τη δεύτερη θέση. Θεωρώ ότι αυτό είναι εθνικά σημαντικό και δεν σας κρύβω ότι με όσα έγιναν με την εμψυχρό εκτέλεση του κυρίου Ζαφυρόπουλου, θεωρώ ότι είναι κρίσιμο. Μου έστειλαν δικηγόροι και πολιτικοί από άλλους πολιτικούς χώρους ότι αυτές οι εκλογές αποκτούν εξαιρετική σημασία για την ισορροπία και την σταθερότητα που θα πρέπει να αποκτήσει η Ελλάδα για να αντιμετωπίσει
τέτοιες καταστάσεις απόλυτης ανομίας, αβάτων, ανασφάλειας που δεν είχαμε ξανασυναντήσει στη χώρα μας, ή εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να θυμηθώ. Κυρία Καηλή, θα σας ευχαριστήσω θερμά για την δυνατότητα της συζήτησης και για τη φυσική σας παρουσία και να ευχηθούμε την καλύτερη δυνατή πορεία και σε εσάς. Να είσαστε πολύ καλά. Ευχαριστώ για τις πολύ ωραίες ερωτήσεις.